Γεια σας παιδιά, Greek Angelo Tablet Games εδώ και θα παίξουμε θάρρος ή αλήθεια, όπως βλέπετε και από τον τίτλο ή όπως βλέπετε και εδώ. Φοβάμαι πάρα πολύ. Μας έχει ήδη εδώ την επιλογή ή θάρρος ή αλήθεια. Απαντήσουμε πρώτα αλήθεια. Έχεις πει ποτέ ψέματα ότι είσαι αδιάθετη, άρρωστος? Τι φοβάσαι περισσότερο στη ζωή σου? Φοβάμαι τη Μέρη. Έχεις κλέψει ποτέ κάτι? Ναι. Λυπάμαι, συμμαθητές μου. Εάν σου δινόταν η ευκαιρία να αλλάξεις κάτι στη ζωή σου ή ευγενικά, τι θα ήταν αυτό? Δεν μπορώ να το πω, ρε φίλε. Να φτιαχτεί ο υπολογιστής μου. Είσαι άτομο που βάζει την αλήθεια πάνω απ' όλα? Όχι, λέω ψέματα. Έχεις λιποθυμήσει ποτέ? Όχι. Τι σου αρέσει περισσότερο πάνω σου? Το κάτω-κάτω μέρος. Έχεις τραγουδήσει μπροστά σε κόσμο? Όχι, έχω χορέψει. Όχι. Έχεις γράψει ποτέ στην ενότητα σε είδα της Άθες? Όχι. Δεν είσαι εύκολα με ανθρώπους πράγματα? Αυτό πρέπει να το πούνε σε μαθητές μου. Νιόνιο, Παύλο, ξέρω ότι με βλέπετε. Πείτε το κάτω στα comments αυτό. Είμαι καλός φίλος. Έχεις παρουσιαστεί φαγητό από delivery για δικό? Όχι. Αφήνεις tips? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Έχεις παίξει ποτέ τον γιατρό? Ναι, τον έχω παίξει κάποτε. I'm sorry. Έχεις κάνει extreme sport? Λυπάμαι που θα το πω, αλλά όχι. Ποιον θεωρεί τον πιο... από την παρέα μου ποιον θεωρώ τον πιο όμορφο? Ωραία φίλε. Ή πιο όμορφη? Θα πω αγόρι, γιατί αν πάμε στα κορίτσια Νιόνιο και Παύλο θα με γράφετε να μην πω. Λοιπόν, ο πιο όμορφος είναι εσύ, Παύλο. Ο Παύλος και ο Θανάσης νομίζω, δεν ξέρω. Τι κοιτάς πρώτα στο αντίθετο φύλο? Εννοεί τι κοιτάς πρώτα στη γυναίκα? Κοιτάω το πρόσωπό της. Έχεις φάει ποτέ λιγμένο φαγητό? Όχι. Τι κοιτάς πρώτα σε έναν άντρα, μια γυναίκα? Αυτό δεν είναι το ίδιο? Λοιπόν, ας πούμε τώρα σε άντρα. Κοιτάω. Πατήσουμε άνω των 18. Ποιο είναι το πιο ακραίο που έχεις κάνει ποτέ στο παιχνίδι θάρρος ή αλήθεια? Δεν ξέρω. Ποια είναι Ω Παναγιά μου, ξέρετε... Oh my god. Αφήστε το άνω το 18. Λοιπόν, λες ψεματάκια για να βγεις από την δύσκολη θέση? Ναι. Γι' αυτό, συμμαθητές μου, προσέχετε. Σου άρεσε ποτέ αγόρι, κορίτσι, φίλους σου? Ναι. Αλλά όχι στο δημοτικό. Θα έλεγες ψέματα για να αποφύγεις έναν καυγά? Κοίτα ρε φίλε, ναι, θα έλεγα. Έχεις κάνει πολλές σχέσεις? Ποιες ήταν? Πάμε στο θάρρος. Πιες μια κοκακόλα μόνο ρούφι? Θα το κάνω μετά. Φίλησε για 10 δευτερόλεπτα τον παίκτη αντίθετου φίλου που μίλησε τελευταίος? Δεν έχω το θάρρος. Για τον επόμενο γύρο θα κάνεις την κότα γυρνώντας γύρω από την παρέα. Δεν έχω παρέα, γι' αυτό θα γυρίσω γύρω από το τραπέζι. Για τον επόμενο γύρο. Δώσε ένα φιλί στη μύτη όλων των παικτών.
Α, αυτό παίζεται με παρέα και εγώ το κάνω με βίντεο. Λοιπόν, πού είστε? Λοιπόν, θα κάνω έναν γύρω από το τραπέζι. Έπεσα ρε. Δώσε ένα φιλί διαρκές σε όποιο παίκτη επιλέξει παρέα. Κοίτα, αυτό το θάρρος δεν γίνεται τώρα, γι' αυτό και θα πάμε αλήθεια πάλι. Θα κρατήσεις ένα πορτοφόλι με λεφτά που θα έβρισκες στο δρόμο? Νιόνιο, Παύλο, γράψτε και αυτό εσείς στα comments κάτω. Έχεις φάει χαλασμένο φάι που μετά σε πείραξε? Όχι. Έχεις βγάλει ποτέ το μαγιό σου? Ναι, το έχω κάνει όταν ήμουνα 4 χρονών. Στην Αλβανία ήμουνα τότε. Το έχω κάνει, ναι. Θα πήγαινε σε κάποιο πάρτι χωρίς να ξέρεις κανέναν? Όχι, δεν θα πήγαινα. Θα αγόραζες, έπαιρνες ένα κουτσοσκυλάκι? Ω μωρέ τώρα, αλλά τι να το κάνω, δεν θα περπατάει. Όχι. Έχεις κάνει γυμνισμό? Τι είναι αυτό? Άστο. Τι κοίτας πρώτα στο αντίθετο φύλλο? Α, το έχουμε πει. Θα έκανες πλαστική σε πιο μεγάλη ηλικία? Όχι. Όχι, ακόμα και το πρόσωπό μου είναι τα χάλια. Δεν μ' αρέσει η πλαστική. Ποιο είναι το πιο ακραίο που έχεις κάνει ποτέ στο άστο. Έχεις φάει ποτέ ξύλο? Έχω φάει, ναι. Έχεις ερωτευτεί λάθος άνθρωπο? Ναι, το έχω κάνει. Το πιο κουλό πράγμα που σου έχει τύχει σε ραντεβού? Κοίτα, έγινε ένα κρυφό ραντεβουδάκι όταν ήμουν ανήπιο. Και της ρώτησα, θέλω να πάω τουαλέτα. Πραγματικά, ήτανε σε τραπέζι. Αλλά φύγαμε. Στη Δημοτικού. Ευτυχώς. Βγαίνει στο μπαλκόνι μετά. Τι λες βρε? Τώρα δεν μπορώ, έχεις το κάνει κρύο. Δεν μπορώ τώρα. Όχι, όχι, δεν το έχω κάνει ποτέ. Έχεις κρατήσει μυστικό από κάποιο αγαπημένο σου πρόσωπο μόνο και μόνο για να μην το πληγώσεις? Παύλο, σου κρατώ μυστικό. Συγγνώμη. Έχεις φύγει από καφετέρα χωρίς να πληρώσεις? Η αλήθεια αυτό δεν το έχω κάνει σε καφετέρια, το έχω κάνει κάπου αλλού. Θα έτρωγες κρέας ψαριωμό? Όχι, ποτέ, ακόμα και να... Αν πεινούσα θα το έτρωγα. Έχεις φάει ποτέ λιγμένο φαγητό? Όχι. Άστο, ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχεις χάσει? Το μολύβι μου. Αφήνεις τύψη στο... Άστο. Έχεις φερθεί ποτέ ρατσιστικά? Όχι. Πιστεύεις σε μια ανώτερη ύπαρξη? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τι θα έκανες αν για 24 ώρες ήσουν αόρατος? Παιδιά, τώρα αρχίζει η δράση, λοιπόν. Αν ήμουν 24 ώρες αόρατος, λοιπόν, θα πήγαινα σε ένα κρυφό δωματιάκι. Πλάκα κάνω. Αυτό, Διονύση και Παύλο, γράψτε το κι εσείς και αυτό κάτω στα comments. Έχεις παίξει, ναι. Τι σου άρεσε περισσότερο πάνω σου? Η κοιλιά μου, που είναι αδύνατη. Τι θα ήθελες να περιλαμβάνει η πρώτη μέρα της υπόλοιπης ζωής σου? Να πάμε στη θάλασσα ακόμα και να είναι χειμώνας. Εάν σου δινόταν η ευκαιρία να αλλάξει, ναι το είπαμε, θα έδινες όλες τις οικονομίες σου για να περάσεις καλά ένα βράδυ? Παιδιά, εδώ πέρα, λοιπόν, όχι, γιατί εγώ είμαι χριστιανός. Δεν λέω όσοι το περνάνε καλά το βράδυ δεν είναι χριστιανοί, αλλά εγώ είμαι χριστιανός. Και σέβομαι. Όχι, δεν θα το άδικα. Έχεις
Παθολογικά Είσαι ναι. Είμαι ζηλιάρης. Το ξέρει ο Παύλος, γιατί έχουμε μαλώσει πολλές φορές γι' αυτό. Θα θυσίασεις τις προσωπικά σου στιγμές, π.χ. ένα ταξίδι, για μια επαγγελματική επιτυχία. Τώρα δεν ξέρω. Αφήστε το αυτό. Θα έλεγες ψέματα για να... ναι, το είπαμε. Έχεις φάει γλίστρα Κάποιος με παίρνει phone. Περιμένετε. Επέστρεψα. Κανείς δεν θέλει να μάθει ποιος ήταν. Έχεις φάει γλίστρα δημόσιο. Θα βάλω μόνο το 18. Άστο. Έχεις κάνει ποτέ... Τι λες ρε! Άστο, γιατί πάμε στα... Σ' αρέσουν οι γυναίκες με μεγάλο στήθος. Παιδιά, Διονύση, Παύλο, και αυτή την απάντηση τη θέλω στα comments. Έχεις κάνει ποτέ την ανάγκη σου μέσα στη θάλασσα? Ναι, όλοι το έχουμε κάνει. Σε ξέρω, Παύλο, το έχεις κάνει. Αν σε απατούσε και μετάνιος θα έδινες δεύτερη... Ναι. Θα είχες το θάρρος να εγκαταλείψεις για πάντα την Ελλάδα? Όχι. Δεν θα εγκαταλείψω την Ελλάδα, ρε. Ακόμα και να μου δώσουν 1 εκατομμύριο στο New York. Αυτό ήταν κάπως... άστο. Έχεις πιει μέχρι να μην αντέχεις άλλο? Δεν έχω πιει γενικώς. Θα έκλεβες μικροπράγματα αν σου δινόταν η ευκαιρία? Φυσικά. Μολύβια, γόμες. Έχεις κάνει ποτέ κάτι παράνομο? Ναι. Χτυπούσα τα κουδούνια μιας πολυκατοικίας κάποτε. Πρόπερση, δεν θυμάμαι. Έχεις μυστικά από τους φίλους σου? Ναι. Λυπάμαι. Έχεις επιθυμήσει να γίνεις μητέρα Θέλω να γίνω πατέρας. Θα έρθεις στάμνα από τον μπαλκόνι δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ερωτεύεσαι εύκολα? Η αλήθεια είναι ότι ναι, ερωτεύομαι εύκολα. Θα έβαζες το συμφέρον σου πάνω από μια φιλία? Ναι. Ποιον θεωρεί το πιο όμορφο? Το έχουμε πει. Έχεις ερωτευτεί ποτέ κάποιο φίλο σου? Κάποια φίλη σου? Να το πάμε θηλυκό, Όχι. Τι λέω? Συμμαθήτρια, φίλοι, το ξέρουν οι συμμαθητές μου. Θα έκανες φάση από το... Έχεις πει ψέματα ότι έχεις περάσει μάθημα ενώ έχεις κοπεί? Όχι. Για να βάλουμε αυτό. Έχεις κάνει... Τι λέει ρε φίλε? Κάτσε να δούμε λίγο τις απαντήσεις. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, αυτά ήταν για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Κατεβάστε και εσείς να το παίξετε με την παρέα σας. Γι' αυτό λέω εδώ πέρα ένα μεγάλο γεια σας. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.